Ενδιαφέρον θέμα που σας είπαμε για την αρχή της εκπομπής. Η ζωή αλλιώς λοιπόν, και έχουμε δει πώς είναι να μπαίνει στη ζωή ενός ανθρώπου που έχει ένα σοβαρό νόσημα του εντέρου. Κάποιοι μαζί με μένα μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία, βιώσαμε μία μέρα του και πρέπει να σας πω ότι είναι πραγματικά δύσκολη. Αλλά υπάρχει και η αισιόδοξη πλευρά ότι όταν αναγνωρίσεις ένα πρόβλημα και μάθεις και συμφιλιωθείς και ζεις με αυτό, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάμε λοιπόν να δούμε μια πρωτοβουλία του Ελιγάστ, του Ελληνικού Ιδρύματος Γαστρεντερολογίας, πώς οι άνθρωποι βιώνουν αυτά τα νοσήματα, αλλά και πώς μπορούν εμείς, αν μπούμε στη θέση τους, να τους κατανοήσουμε καλύτερα. Προσπαθούμε να μπούμε στη ζωή, στα παπούτσια, όπως λέει το πρόγραμμα In Their Shoes, των ασθενών που έχουν ιδιοπαθή φλεγμονώδη νόσο του εντέρου, που ίσως ο κόσμος το ξέρει πιο απλά, αλκώδης κολίτιδα ή νόσος του Κρόν. Ορίστε, πώς σας φάνηκε η προσομοίωση? Ήταν λίγο σοκαριστική. Τι σας άγχωσε πιο πολύ? Αν θα είμαι στο δρόμο, ότι μπορεί να μην προλάβω να βρω εγκαίρως τουαλέτα. Αμέσως το μυαλό μου πήγε σε ένα δικό μου άνθρωπο που μου περιγράφει τέτοια περιστατικά που ζει στην καθημερινότητά του και που εγώ πολλές φορές δεν αισθάνομαι ότι είναι ίσως πραγματικότητα. Όταν κάποιος έχει ένα σοβαρό πρόβλημα, δεν πρέπει ούτε να τον κοροϊδεύουμε, ούτε να τον κατακρίνουμε, ούτε να κάνουμε σχόλια εκείνη τη στιγμή που μπορεί να τον ενοχλήσουν. Το αισθάνθηκα λες και κάνουμε πρωταθλητισμό. Το πιο δύσκολο κομμάτι για μένα ήταν η διαδικασία με τη ζώνη, η οποία ήταν πραγματικά τόσο ασφιχτική, που σου δημιουργεί τον έντονο πόνο που έχει εκείνη τη στιγμή ο ασθενής. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να ηρεμήσω και να συγκεντρωθώ για να μπορέσω να ανταπεξέλθω σε αυτό που έχω να κάνω. Άνοιξα το φάκελο, πήγα με αυτή την κόκκινη κάψουλα, την έσπασα μέσα στην τουαλέτα και ξαφνικά η τουαλέτα έγινε κόκκινη. Ήταν για μένα το πιο σοκαριστικό αυτό. Το να μπορέσουμε όλοι, έστω και για μία ημέρα, να μπούμε στα παπούτσια τους και να ζήσουμε έστω και σε προσομοίωση το πώς ζουν αυτοί, είναι κάτι πολύ σημαντικό και σας το λέω ως γονιός 2 μικρών παιδιών, όπου συνειδητοποιείς πολύ γρήγορα ότι τα πιο απλά πράγματα ξαφνικά είναι βουνό για κάποιους ανθρώπους. Από το να συνοδεύσεις το παιδί σου στο σχολείο, να το αφήσει εκεί πέρα ή να το πάρεις από το σχολείο, ή ακόμα και να πάτε σε μία επίσκεψη σε ένα φιλικό σπίτι ή με κάποιους από τους φίλους του. Αρνητικά με εντυπωσίασε το τηλεφώνημα που δέχθηκα από κάποιον του προγράμματος άνθρωπο, ο οποίος με ρωτούσε για το πώς, αν θα κανονίσουμε το βράδυ να βγούμε με μια παρέα. Ένιωσα πάρα πολύ άσχημα όταν είπε ειδικά ότι θέλεις να πω στην παρέα ότι μπορεί να έχεις άσχημες οσμές λόγω αερίων. Επειδή κοινωνικά μπορεί να σε φέρει σε πολύ μεγάλη δυσκολία, πρέπει να αντιμετωπίζουμε αυτούς τους ανθρώπους με πάρα πολύ μεγάλο σεβασμό στην ιδιωτικότητα και όσο ότι μπορεί να μην θέλουν όλος ο κόσμος να ξέρει τι έχουν και από τι νοσούν. Αλλά έχουν δικαίωμα να βγουν και να περάσουν καλά με τους φίλους τους. Για να το πω με μία πρόταση, βίωσα τη διαφορά της θεωρίας από την πράξη. Το κυρίαρχο συναίσθημα ήταν η αίσθηση της ευθύνης. Ότι οφείλουμε να μιλάμε περισσότερο για τα ζητήματα αυτά, να μιλάμε ανοιχτά και για την κοινωνική διάσταση. Ποια είναι η απάντηση που μπορούμε να δώσουμε. Πάμε στην